Και σήμερα θα παρακολουθήσουμε τα παιδιά τα μικρά τι κάνουν, εντάξει, ωραία. Τώρα πρέπει να πάμε τώρα τι κάνουν. Ησυχία παιδιά, με κανένα, ησυχία, εντάξει, να μην κάνετε ησυχία, εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα τι κάνουν. Παιδιά, όπως λέτε, σε λίγο μόλις πάω στο σπίτι μου θα ζωγραφίσω κάτι. Και τώρα πάμε να δούμε τι κάνω. Σε λίγο μόλις πάω στο σπίτι μου. Ένα δέντρο μάλλον. Κάτι δεν ξέρω. Και εδώ είναι το σπίτι του Γιώργου. Είναι ένας φίλος μου. Το βγάζουμε μαζί να φάει βίντεο. Σε λίγο θα ζωγραφίσω κάτι που δεν πάρω πληρώ. Αυτό. Μας είδε. Κάτσε τώρα να δούμε τι κάνει. Για θα να κατουρίσω. Αυτό σε λίγο θα πιω νερό. Και κάνω λίγο το τσίσο μου. Αυτό θα αφήσω εδώ. Και έρχομαι σε λίγο, εντάξει. Ωραία. Γύρισα παιδιά. Κάτσε να δούμε λίγο το φιλί μας. Κάνει εντάξει. Εντάξει είναι το σπίτι μου. Δείτε πως είναι. Πάμε καλό. Πώς τέλειο. Πάμε τώρα κάπου. Πάμε. Όπα κάτσε. Κάτι εγώ ελπίζω. Όχι ένα κόψος. Αυτό. Παιδιά. Όπως σε λίγο θα... Δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα σκάτσω εδώ. Μόλις και μεσή. Άλλες φορές θα κάνω τα μαθήματα για να δείτε πώς θα κάνω. Και αυτό. Το σκυλί μου το είδατε. Και σε λίγο το σκυλί μου θα πάει να φάει. Οπότε μόλις κάνω τα μαθήματα, το σκυλί μου θα έχει φάει και θα έχει μέσα. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, που είχαμε μείνει. Βασικά. Κάνω. Το σκυλί μου έφυγε. Πού βγήκε. Δεν δει. Εδώ κάθεται το σκυλί μου. Πιάστηκε. Να το σκυλί μου. Καπότα. Παιδιά, στις 9 Αυγούστου θα βγάλουμε νέο βίντεο. Θα βγάλουμε το Spider-Man 2 για να το παίξουμε. Και μάλιστα θα το παίξουμε στο Creative Leader. Όπου μπορείτε να δείτε, φυσικά ξέχασα, μπορείτε να κάνετε ένα like και εγγραφή. Να φτάσω 10 likes, όχι,
500 likes. 1 εκατομμύριο like. Οπότε προσπαθείτε να κάνετε λίγο like, θέλουμε like. Οπότε παιδιά, εντάξει. Φυσικά, παιδιά, το σκυλί μου να πάρω ένα άλλο. Φυσικά όχι ρε. Το σκυλί μου το είχα πριν 2 χρόνια, 3, 4, δεν ξέρω. Οπότε βλέπω τώρα τι να κάνω. Παιδιά, πάντα είναι εδώ πέρα. Αυτά εδώ πέρα. Ξέρετε, μόλις πάω στη Γιούλη, βλέπω κάτι, μην το πείτε σε κανένα, εντάξει. Βλέπω κάτι, στο σπίτι θα πάρουμε μια μπάλα, εντάξει, μην το ξέρω. Δεν το έχω, δεν ξέρω πώς παίζω μπάλα, εντάξει. Απλά δεν έχω μπάλα, οπότε θα παίξω με την μπάλα του μπάσκετ, γι' αυτό. Πάμε. Το σκέλο μου που πήγε ρε. Καθίστε εδώ, θα φέρω την μπάλα. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς πάμε όλα. Τώρα Πολιτεία! Πολιτεία! Βοήθεια! Έμασταν!
Terus mereka kaca kalau kaca sabar itu kati mudah sih. Kami nak pergi tu kati mu. Kaca putih, putih, cerah putih. Lepas. Lebih dekat apa? Maka apa anak tu mereka? Ada di sana. Saya orang clean, kia food, kah, kia tu saja. Apa saya satu video. Wadah lagi kan deh gara Facebook kan ke guys kalau